Χτες λοιπόν, κατά την τοποθέτησή μου, περιέγραψα, θεωρώ με αρκετά μεγάλη σαφήνεια, πώς με το παρόν νομοσχέδιο έχει ανατραπεί πλήρως η φιλοσοφία την οποία είχαμε διατυπώσει και λίγο πολύ είχαν αποδεχθεί και τα άλλα δύο κόμματα της κυβέρνησης όταν διαμορφώναμε το σχέδιο, το αντίστοιχο σχέδιο αρχές του 2013. Με έκπληξη σήμερα άκουσα από τον κύριο Κοκουλόπουλο, προσπαθώντας να αντικρούσει, να αντιστρέψει την πραγματικότητα και προφανώς επειδή δεν είχε ουσιαστικά επιχειρήματα, να αναφέρεται στο εμέσως πει σαφώς στη Δημοκρατική Αριστερά ότι τότε η Δημοκρατική Αριστερά με την πρόταση που είχε κάνει επιβάρυνε τους αγρότες με ένα δισεκατομμύριο. Και επειδή το δισεξαμαρτήν ούκαν δροσοφού, να θυμίσω στον κύριο Σναπόντα αυτή τη στιγμή, κύριο Κουκουλόπουλο, ότι την ίδια ακριβώς αιτία σου παρουσίασε σε πρωινή τηλεοπτική εκπομπή και με παρεμβάσεις κέρυες ουσιαστικά ανέτρεψε άρδιν την επιχειρηματολογία του. Και για να είμαστε καθαροί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Δημοκρατική Αριστερά κατά διάρκεια των τότε διαβουλεύσεων είχε καταθέσει πλήρες σχέδιο που αναφερόταν στη φορολόγηση της ακίνητης περιουσίας και όχι στη φορολόγηση των ακινήτων. Τότε είχαμε διατυπώσει τη θέση ότι πρέπει να φορολογείται το σύνολο της περιουσίας με συντελεστές προοδευτικούς, ουσιαστικά να αποτυπώνεται στο πλαίσιο αυτό η ακριβής, όσο το δυνατόν ακριβέστερη φοροδοτική ικανότητα του Έλληνα πολίτη, των Ελλήνων πολιτών. Έτσι λοιπόν, αυτό το οποίο πρέπει να γίνει κατανοητό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και να το γνωρίζετε, είναι ότι τότε η Δημοκρατική Αριστερά είχε προτείνει συγκεκριμένη πρόταση και για την φορολόγηση των εκτός σχεδίου ακινήτων. Ίσως σκοπίμως να περιπλέκεται η εκτός σχεδίου ιδιοκτησία με την αγροτική γη. Για μια χώρα, τη μοναδική χώρα της Ευρώπης όπου ισχύει εκτός σχεδίου δόμηση, ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να χρησιμοποιείς τέτοια τεχνάσματα. Τότε λοιπόν η πρότασή μας ήταν ότι τα αγροτεμάχια διαχωρίζονται σε αγροτικά και μη αγροτικά. Τα μη αγροτικά προτείναμε πώς θα φορολογούνται. Για τα δε αγροτικά να φορολογούνται με άλλη κλίμακα, με χαρακτηριστικά όπως πρώτον αφορολόγητο 20 έως 30.000, σημειωτέων ότι αυτό το αφορολόγητο αφορά όλα τα αγροτεμάχια τα μικρότερα των 15 στρεμμάτων και βεβαίως μικρότερους ειδικούς συντελεστές για κάθε είδους καλλιέργεια. Και επειδή θέλουμε να είμαστε και ακριβείς, η πρόταση αυτή η οποία περιλαμβάνεται σε μια επιστολή η οποία εστάλει στις 14 Δευτέρου του 2013 προς τον Υπουργό Οικονομικών κύριο Γιάννη Στουρνάρα κατατίθεται στα πρακτικά προς γνώση και μη επανάληψη αυτών των αιτιάσεων. Εμείς είχαμε κοστολογήσει, αξιολογήσει αυτή τη συγκεκριμένη πρόταση τα 500 εκατομμύρια, στα οποία συμπεριλαμβάνονταν, να θυμίσω για άλλη μια φορά, και τα μη αγροτικά εκτός σχεδίου ακίνητα. Τώρα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εχθές είπαμε ότι έχουμε καταθέσει πρόταση για ονομαστική ψηφοφορία στο άρθρο 7. Και όλη μου η τοποθέτηση αναφέρθηκε και ανέλησε το άρθρο 7. Γιατί το θεωρούμε κρίσιμο το άρθρο 7? Γιατί ουσιαστικά εκεί περιλαμβάνονται όλες οι περιπτώσεις, τα κριτήρια για εξαιρέσεις ή μειώσεις από τον φόρο ακινήτων και την αναστολή καταβολής του φόρου. Σήμερα είδαμε μια βελτιωτική παρέμβαση στο συγκεκριμένο άρθρο, το οποίο θα μου επιτρέψει να σας πω κατ' ελάχιστο μόνο αλλάζει ή βελτιώνει το συγκεκριμένο άρθρο και θα αποδείξω γιατί ουσιαστικά δεν εξυπηρετεί παρά ελάχιστους.
Αναφέρθηκε προηγουμένως ο Παναγιώτης Αλαφαζάνης σε ένα παράδειγμα το οποίο ανέφερα χτες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ένας άνεργος, σήμερα άνεργος, ο οποίος έχει ένα ακίνητο 100 τετραγωνικά. Συγχρόνως τυχαίνει να έχει στην κατοχή, στην ιδιοκτησία του και ένα αυτοκίνητο μικρό πενταετίας 1200 κυβικά. Συγχρόνως έχει και ένα ακίνητο κληρονομιά στο χωριό, από τον πατέρα του, το πατρικό. Συν το τεκμήριο διαβίωσης 3.000, ξεπερνά, όχι κατ' ελάχιστο, κατά πολύ το ποσό, το εισοδηματικό που αναφέρεται στο συγκεκριμένο άρθρο, 9.000 δηλαδή, συν 1.000 ευρώ αναπροστατευόμενο μέρος. Η δεύτερη περίπτωση, όποιος καταφέρει και καλύπτει αυτό το κριτήριο των 9.000, που θα το καλύψουν ελάχιστοι πλέον από όσους γνωρίζουμε, υπάρχει το δεύτερο κριτήριο, το οποίο λέει να μην έχει το σύνολο της οικογένειάς του περιουσία συνολική σε όλη την Ελλάδα ακίνητη που να υπερβαίνει τα 150 τετραγωνικά. Και ποια είναι αυτά τα 150 τετραγωνικά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Λέει, παραδείγματος χάρη, το σύνολο της επιφάνειας των κτισμάτων στο οποίο κατέχουν δικαιώματα της παραγράφου 2 του άρθρου 1, παράγραφος 2, για μα, όποιος από εμάς είναι νομικός θα το καταλάβει ακριβώς. Ποια είναι αυτά τα δικαιώματα της παραγράφου 2? Εμπράγματα δικαιώματα πλήρους κυριότητας, ψηλής κυριότητας, επικαρπίας και οίκησης. Συνεχίζει. Στο εμπράγματα επίσης ή ενοχικά δικαιώματα αποκλειστικής χρήσης θέσης στάθμευσης βοηθητικού χώρου και επίσης δικαίωμα νομής και ιονή νομής. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ένας πολίτης, μια οικογένεια που έχει 100 τετραγωνικά μέτρα σπίτι, δεν θα λέω 120 τετραγωνικά, για μια τετραμελή οικογένεια που είναι το απολύτως φυσιολογικό, και έχει βοηθητικούς χώρους 20 τετραγωνικά και έχει 30 τετραγωνικά μέτρα, προσέξτε, 30 τετραγωνικά μέτρα κάπου σε κάποιο χωριό, ή συγχρόνως έχει ασκεί την νομή ή την ιονή νομή σε ένα ακίνητο, είναι προφανές ότι υπερβαίνει τα 150 τετραγωνικά μέτρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα κληθείτε, όσοι ψηφίσετε το συγκεκριμένο άρθρο, πολύ σύντομα, μετά από λίγους μήνες, να αντιμετωπίσετε συμπολίτες σας, συμπολίτες μας, οι οποίοι θα τους έρθει ο ουρανός σπονδύλι ξαφνικά, ενώ το ΕΤΙΔΕ δεν το πλήρωναν, τώρα θα κληθούν να πληρώσουν το συγκεκριμένο φόρο και δεν θα μπορείτε, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, και δεν θα μπορείτε να δικαιολογήσετε αυτά. Η δεύτερη παράγραφος που βελτιώθηκε σε σχέση με τους πολίτεκνους, εκεί τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Ακόμα χειρότερα, γιατί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μία πολίτεκνη οικογένεια, δηλαδή μια εξαμελής οικογένεια, ουσιαστικά την υποχρεώνει με τους όρους που έχει θέσει μέσα να κατοικεί σε ένα σπίτι 110 τετραγωνικού. Αν γνωρίζετε εσείς πολίτεκνη οικογένεια να κατοικεί σε σπίτι και να είναι ανθρώπινη διαβίωσή του σε σπίτι 110 τετραγωνικών, γιατί αν υπολογίσετε και όλα τα υπόλοιπα τα οποία σας ανέφερα, είναι προφανές ότι και η πολίτεκνη οικογένεια να πληρώσει. Και κλείνω με το εξής. Για να γίνει κατανοητό ο τρόπος που ουσιαστικά νομοθετείται. Σύμφωνα με τον προϋπολογισμό του 2014, θέλουμε να εισπράξουμε 2,65 δις. Για να εισπράξουμε αυτά τα 2,65, καταλογίζουμε, βεβαιώνουμε φόρους συνολικούς 3,2 δις. Πολλοί το ανέφεραν αυτό. Σημαίνει ότι αυτοί οι οποίοι είναι συνεπείς, συνυπολογιζομένης και της αντικειμενικής αξίας, δυσαναλογίας αντικειμενικής αξίας, θα πληρώσουν φόρο για περιουσία 50% περίπου, για μια περιουσία 50% της συνολικής αξίας του ακινήτου που δεν την έχουν. Θα πληρώσουν δηλαδή ένα 25% για αυτούς που δεν θα πληρώσουν και ένα 25% περίπου δυσαναλογία της
δυσαναλογία της αναντιστοιχία μάλλον της αντικειμενικής αξίας με την αγοραία αξία. Ερώτηση. Γιατί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αφού ακολουθούμε αυτή την φιλοσοφία της αλληλεγγύης, να πληρώσουν αυτοί που έχουν για αυτούς να μην έχουν. Οι άλλοι, οι οποίοι δεν έχουν να πληρώσουν, και έρχομαι στο πρώτο παράδειγμα, να βαρύνονται με όλα τα διοκτικά μέσα εκ μέρους της διοίκησης και να υποχρεωθούν ακόμα και με κατασχέσεις να πληρώσουν. Και σε τελευταία ανάλυση, ας πούμε ότι υπερβαίνουμε το ποσό το 2,65 με όλη αυτή τη διαδικασία και εισπράττουμε 2.900.000. Το επιπλέον αυτό ποσό, τι θα το κάνει το δημόσιο? Θα καλύψει τρύπα? Δεν θα έπρεπε κανονικά να υπάρχει πρόβλεψη ότι οτιδήποτε επιπλέον εισπράξουμε να δίδεται για κοινωνικές παροχές? Αυτή λοιπόν είναι, αυτός είναι ο τρόπος νομοθέτησης, και γι' αυτό ακριβώς η Δημοκρατική Αριστερά δεν θα το καταψηφίσει, και καλούμε τους συναδέλφους της συμπολίτευσης το άρθρο 7 να το καταψηφίσουν χωρίς καμία συνέπεια, αφού το συγκεκριμένο άρθρο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν είναι μνημονιακή υποχρέωση, αλλά ουσιαστικά διαμορφώνει το μείγμα των μέτρων για κάλυψη του στόχου των 2,65 δισεκατομμυρίων. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσούκαλη.